Οδηγίες ενεργοποίησης. Εγκατάστησε την υπηρεσία Nova Go και στο δικό σου λάπτοπ με λειτουργικό σύστημα Windows 7 για να βλέπεις αυτά που σου αρέσουν όπου κι αν είσαι. Πριν ξεκινήσεις, θυμήσου να έχεις κοντά σου τον αριθμό Smart Card και το κωδικό συνδρομητή και broadband σύνδεση στο ίντερνετ, Wi-Fi ή ενσύρματη. Απόκτησε τώρα τη νέα υπηρεσία Nova Go με 3 απλά βήματα. Βήμα πρώτο. Μπαίνεις στο www.nova.gr/NovaGo και κάνεις εγγραφή. Βήμα δεύτερο. Λαμβάνεις ένα email για να επιβεβαιώσεις την εγγραφή σου στην υπηρεσία και με SMS το προσωπικό σου password. Στην ενότητα εγκατάσταση, κάνε κλικ στο Nova Go plugin για να κατεβάσεις και να εγκαταστήσεις την εφαρμογή Nova Go στο λάπτοπ σου. Βήμα τρίτο. Μπαίνεις στο www.novago.gr. Εισάγεις τους κωδικούς πρόσβασης, το username που επέλεξες και το password που σου αποστήλαμε. Η υπηρεσία Nova Go είναι έτοιμη για να βλέπεις αυτά που σου αρέσουν στο δικό σου λάπτοπ όπου κι αν είσαι, χωρίς καμία επιπλέον χρέωση.